Το κομμάτι της συμπερίληψης και των ίσων ευκαιριών μας αφορά όλους. Όλους θα μας ελαφρύνει την καμπούρα μας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη φωτεινό και δυναμικό επεισόδιο DK Loud Podcast. Το να είναι η κοινωνία που ζούμε ένα ασφαλές πλαίσιο να εκφράσεις τη διαφορετικότητά σου είναι για όλους πιο καλά. Σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά να βρίσκομαι μαζί με μια γυναίκα πρότυπο. Σίγουρα αυτό που πρέπει να γίνει είναι οι νόμοι που υπάρχουν σε ό,τι αφορά την συμπερίληψη και την προσβασιμότητα να μπουν σε εφαρμογή. Η οποία δεν είναι απλώς μια αρχιτέκτονας. Για πολλούς ανθρώπους το μπότσο είναι ο λόγος που σηκώνονται το πρωί από το κρεβάτι τους. Είναι αρχιτέκτονας κοινωνικών ευκαιριών. Είναι ένας παράλληλος πλανήτης, ο πλανήτης της αναπηρίας. Αυτό λοιπόν αν άλλαζε, τότε θα υπήρχε μια συμπερίληψη φυσική. Ελευθερία, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Από τα παιδικά σου χρόνια είσαι εθελόντρια και συνοδεύεις άτομα με αναπηρία σε διάφορες εκφάνσεις της ζωής τους. Δεν θα αποκαλέσω τον εαυτό μου εθελοντή, γιατί εγώ ένιωσα ότι ανήκω όταν μπήκα σε όλο αυτό. Δηλαδή ένιωθα σαν στο σπίτι μου από την αρχή με αυτό το πράγμα. Μπορώ να σου πω ότι απέκτησα φίλους όμως μέσα σε αυτό και νιώθω να κάνω διαφορά στη ζωή των ανθρώπων, αλλά όχι με την έννοια του καλού Σαμαρίτη. Ένιωθα όμορφα μέσα σε όλο αυτό, ας πούμε. Έκανα φίλους. Δηλαδή είχαμε κάπως παράλληλες πορείες και πολύ κοινοαξιακό και πολύ κοινή εικόνα για το τι θέλουμε, το πώς θέλουμε να είναι όλο αυτό το κομμάτι της αναπηρίας. Και του να μην υπάρχει συνδεδεμένη η έννοια του εθελοντή και της λύπησης τέλος πάντων και όλο αυτό που... Είναι πολύ διαδεδομένο. Είναι μια πολύ διαδεδομένη ρητορική για την αναπηρία. Ακριβώς. Εμένα δεν με εκφράζει πάντως και θεωρώ ότι είναι και τροχοπέδι στο να υπάρξει εξέλιξη και συμπερίληψη αληθινή και ισοτιμία τέλος πάντων μέσα στην κοινωνία. Θεωρώ ότι είναι το πρώτο που πρέπει να πεθάνει, αν να ξεκινήσουμε στα σοβαρά διάλογο του τι σημαίνει ένας άνθρωπος που έχει αναπηρία να υπάρχει μέσα στην κοινωνία επίσης όρις και να διεκδικεί ίσες ευκαιρίες και δικαιοσύνη και όλο αυτό το πράγμα. Το οποίο έχει καταχυρωθεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση με διακηρύξεις, συμβάσεις. Ακριβώς. Αλλά δεν εφαρμόζεται σωστά. Υπάρχουν χώρες που το εφαρμόζουν κατά γράμμα και είναι νομοθετημένο και όχι μόνο νομοθετημένο, γιατί νομοθετημένο είναι και εδώ. Αλλά στην πραγματικότητα δεν εφαρμόζεται τίποτα από όλα αυτά γιατί ξεβολεύεται πολλοί κόσμος, απαιτεί και πόρους, οπότε δεν το προτεραιοποιούν, ας πούμε. Ενώ υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο, ας πούμε. Για να καταλάβεις, υπάρχει νόμος που υποχρεώνει τα καταστήματα και τους χώρους εστίασης να έχουν πρόσβαση σε άτομα με αναπηρία. Και αυτό δεν το ελέγχει κανένας. Δηλαδή θεωρείται κάποιος φιλάνθρωπος αν τελικά το διαμορφώσει και το κάνει ανεξάρτητα από το αν τον ελέγξουν ή όχι. Αυτό είναι φουλ λάθος. Δηλαδή, γιατί μετά μεταθέτεις το πρόβλημα στο να διαπληκτιστεί ο άνθρωπος που δεν έχει πρόσβαση με τον μαγαζάτορα. Αυτό θα έπρεπε να υπάρχει κάποιος που να το ελέγχει και μετά να μην υπάρχει θέμα να πρέπει ο άνθρωπος να ξεβολέψει και να διεκδικήσει, ας πούμε, τα αυτονόητα. Έτσι πάει. Αντιλαμβάνομαι ότι μιλάς για το πλαίσιο της ελληνικής κοινωνίας. Για την ελληνική κοινωνία μιλάω, γιατί εγώ έχω δει παραδείγματα και λόγω της δουλειάς που κάνω, μιλάω με ανθρώπους με αναπηρία από όλο τον κόσμο. Έχω εικόνα δηλαδή ποιες χώρες είναι πρότυπα, ρε παιδί μου, σε αυτό το πράγμα. Και μπορώ να σου πω ότι η Ελλάδα είναι ο τρίτος κόσμος της αναπηρίας, όντως. Με διαφορά. Δηλαδή, όταν αθλητές μου λένε να έρθουμε, ξέρω κι εγώ, να σε δούμε, μου λέω όχι, είμαι Βραζίλ. Να μην έρθετε. Θα έρθω εγώ εκεί που είστε. Πού είστε, θα έρθω. Δηλαδή, πολύ βασικά πράγματα λείπουν. Που θα έπρεπε να έχει τελειώσει ο διάλογος εδώ και χρόνια. Να έχει θεσμικά λυθεί, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Και δεν έχει. Πέρα από το κομμάτι των υποδομών που είναι θεμελιώδες, τι άλλο πιστεύεις ότι λείπει από την νοοτροπία της ελληνικής κοινωνίας, το οποίο αν το εισάγαμε αύριο το πρωί, θα μπορούσε να βοηθήσει καθοριστικά την κοινωνική συμπερίληψη, τέλος πάντων, που θα έπρεπε να υπάρχει. Κοίτα, αυτό το ερώτημα είναι σαν αυτό που λέμε η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Σίγουρα αυτό που πρέπει να γίνει είναι οι νόμοι που υπάρχουν σε ό,τι αφορά την συμπερίληψη και την προσβασιμότητα να μπουν σε εφαρμογή. Αυτό θα έπρεπε να μην τίθεται καν ζήτημα, ας πούμε. Δηλαδή το να είναι όλοι οι χώροι προσβάσιμοι, να υπάρχουν ράμπες παντού, αν γίνεται να μην είναι υπερψωμένα τα πεζοδρόμια, να αλλάζει υλικό, όπως γίνεται σε πάρα πολλές χώρες, ας πούμε. Οι ράμπες να μην κατασκευάζονται λάθος, δηλαδή βασικά πράγματα που ορίζουν την φυσική πρόσβαση, ας πούμε, ενός ανθρώπου και τον μη αποκλεισμό του, ας πούμε. Όταν υπάρχει πρόσβαση στους ανθρώπους, να είναι σε όλα τα πράγματα που συμπεριλαμβανόμαστε οι υπόλοιποι,
που τύχε να είμαστε αρτιμελείς, ας πούμε, τότε μιλάμε ότι έχεις ένα πληθυσμό που αυτή τη στιγμή είναι αποκλεισμένος. Τους έχεις μέσα στη ζωή. Εγώ το λέω και το ξαναλέω και στα σχολεία που πηγαίνουμε και κάνουμε παρουσιάσεις, ότι ο λόγος που ο Έλληνας οδηγός θα πάει και θα κλείσει μια αναπηρική ράμπα για 5 λεπτά γιατί θέλει να κάνει τη δουλειά του και να μην ψάξει παραπάνω, να βρει πάρκινγκ, είναι ότι δεν πιστεύει ότι ένας ανάπηρος θα περάσει από εκεί γιατί δεν τους βλέπει. Είναι δηλαδή έξω από το δικό μας πεδίο όλο αυτό το πράγμα. Είναι ένας παράλληλος πλανήτης, ο πλανήτης της αναπηρίας. Είμαστε εμείς οι περίεργοι, καλοί άνθρωποι και οι εθελοντές που ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα ή που είναι η δουλειά μας γύρω από αυτό και είναι και ο υπόλοιπος κόσμος. Αυτό είναι λάθος στην Ελλάδα. Αυτό λοιπόν αν άλλαζε, τότε θα υπήρχε μια συμπερίληψη φυσική. Δηλαδή θα πήγαινε στο σούπερ μάρκετ και ο υπάλληλος μπορεί και να ήταν σε αμαξίδιο και it's okay, ας πούμε. Όταν η διαφορετικότητα είναι μέρος της ζωής μας, μετά αναγκαστικά υπάρχει ο σεβασμός. Γιατί βλέπεις τους ανθρώπους και ζεις μαζί τους. Δεν είναι κάτι που ήρθα εγώ και στο παρουσίασα και το είδες μία φορά στη ζωή σου. Είναι η καθημερινότητά σου. Και αυτός είναι και ο βασικότερος λόγος που δεν βλέπουμε συχνά ανθρώπους με αναπηρία έξω στον δρόμο. Και είναι πάρα πολύ. Είναι το 1/10 του πληθυσμού της Ελλάδας. Είναι 1 εκατομμύριο άνθρωποι, παιδιά. Δηλαδή θα πρέπει να τους βλέπουμε 40 φορές τη μέρα και δεν τους βλέπουμε. Θέλω να πάμε λίγο στην εταιρεία σου. Εξήγησέ μας λίγο τι είναι το άθλημα μπότσια και τι ακριβώς κάνει η εταιρεία σου. Λοιπόν, το μπότσια είναι ένα άθλημα για χρήστες αμαξιδίου βασικά. Και είναι προϋπόθεση να υπάρχει αναπηρία και στα άνω άκρα. Η λογική είναι λίγο σαν το κέρλινγκ, αν κανείς ξέρει πώς παίζεται αυτό. Απλά στην κατηγορία που παίζω εγώ, επειδή οι αθλητές έχουν πολύ περιορισμένη κινητικότητα στα χέρια και δεν μπορούν να κάνουν την κίνηση, ας πούμε, να πετάξουν την μπάλα μόνο αυτόνομα στο γήπεδο, παίζεται με ειδικό εξοπλισμό και συνοδό συναθλητή. Πηγαίνοντας στο Πανελλήνιο τότε και βλέποντας με τι εξοπλισμό έπαιζαν η δική μας ομάδα, η Θεσσαλονίκης, και με τι εξοπλισμό έπαιζαν οι άλλοι, παίζανε με κάτι κομμένους σωλήνες, ας πούμε. Ήταν κάτι λούκια, ας πούμε. Σου λέω, ρε παιδιά, δεν θέλετε να κάνω εγώ μια ράμπα? Και μου είπαν, εννοείται, δεν μπορούμε να βρούμε κανέναν, ας πούμε, να το κάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, εγώ κάπως μπορούσα να κατανοήσω πώς μπορεί να γίνει, γιατί ήμουν ακόμα φοιτήτρια αλλά ήξερα 5 πράγματα, ας πούμε, για το κατασκευαστικό. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία. Ξεκίνησα δηλαδή εκείνη τη χρονιά να παίζω σαν συνοδός συναθλήτρια και έκανα και την πρώτη μου ράμπα. Η οποία ποια χρονιά ήτανε? Το 7. Το 7. Και πέρασαν αρκετά χρόνια μέχρι πέρασαν να κάποια. Κάνεις την εταιρεία. Πέρασαν 10. Όταν αποφάσισα να κάνω την εταιρεία, είχε φτάσει σε ένα ανταγωνιστικό επίπεδο το σχέδιο, ήξερα ότι είναι πολύ καλό, ας πούμε. Αλλά όταν πια το απελευθέρωσα και στον κόσμο, έλεγα στους αθλητές ότι αυτό το πράγμα είναι custom, που σημαίνει ότι η τιμή είναι στάνταρ και μπορούν να ζητήσουν ό,τι αλλαγή θέλουν, χωρίς να πληρώσουν παραπάνω. Εμένα αυτό με βοήθησε πάρα πολύ να το εξελίξω αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν έφτιαξα ένα fix σχέδιο και είπα το έκανα, είναι τέλειο, πάμε. Μπορεί να ήταν πιο χρονοβόρο για μένα, δεν έκανα μαζική παραγωγή ποτέ, ακόμα δεν κάνω, ας πούμε. Αλλά η κάθε αλλαγή που γινόταν ήταν προς το καλύτερο και ήταν πια διαθέσιμη σε όλους. Δηλαδή εξελίσσονταν αυτό το πράγμα και εξελίσσονταν για όλους. Κάθε φορά που προστίθενταν κάτι που θεωρούσα ότι βοήθησε, ας πούμε, να το κάνω καλύτερο, το συμπεριλάμβανα στο σχέδιο που έκανα την επόμενη φορά. Ήταν win-win, ας πούμε. Με βοήθησε πολύ το ότι έπαιζα όλα αυτά τα χρόνια και ακόμα δηλαδή παίζω. Είχες έναν ανοιχτό διάλογο με τους ανθρώπους που χρησιμοποιούσαν τις ράμπες. Ναι. Γνώριζες τι παραπάνω χρειαζόταν για τον κάθε έναν ξεχωριστά. Και από τη μία ήταν και προσωποκεντρικό, δηλαδή εξυπηρετούσε κάθε φορά την μοναδικότητα, αλλά εξέλιξε και τη δουλειά σου. Και βοηθούσε και τους υπόλοιπους. Αυτό, δηλαδή ότι πήγε βήμα-βήμα για να είναι τελικά διαθέσιμος πολύ καλός εξοπλισμός για όλη την κοινότητα του μπότσια, παιδί μου. Εμένα νομίζω ότι αυτό με κράτησε και το έβρισκα τόσο δημιουργικό από την αρχή. Το ότι δίνεις λύση. Ναι, δίνεις λύση και κάνεις διαφορά στη ζωή κάποιου. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να φάει μόνος του, δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος του. Χρειάζεται προσωπικό συνοδό για όλα. Παρ' όλα αυτά, στο μπότσια είναι ο χώρος που μπορεί να λάμψει. Άμα είναι ένας δυνατός εγκέφαλος εκεί πέρα μέσα. Που πραγματικά για πολλούς ανθρώπους το μπότσια είναι ο λόγος που σηκώνονται το πρωί από το κρεβάτι τους. Και κάνεις διαφορά στη ζωή τους όταν μπορούν να είναι πάρα πολύ καλοί. Ταυτόχρονα ξεκινάει και κάπως η ιδέα του οργανισμού Loud. Ναι. Ταυτόχρονα με όλη αυτή την πορεία.
Εγώ για πολλά χρόνια δούλευα μόνη μου. Τα σχεδίαζα, παρήγγελνα, κοβόταν τέλος πάντων τα κομμάτια ό,τι χρειαζόταν. Μετά έκανα εγώ τη συναρμολόγηση, ήμουν one man band, ας πούμε, σε όλη αυτή την ιστορία. Και κάποια στιγμή προέκυψε η ανάγκη να έχω λίγο βοήθεια, έστω και σε χαμαλοδουλειές, ας πούμε. Και τότε με προσέγγισε ένας φίλος, ο Χρήστος, ο Κισάς, που έχει ο ίδιος το αναπηρία. Ήταν πολλά χρόνια άνεργος. Στην πορεία, αφού ήρθε ο Χρήστος για ένα χρόνο και είδαμε ότι αυτό λειτουργεί και λειτουργεί ωραία, είχαμε ωραία συνεργασία, ας πούμε, μπήκε στην παρέα και ο Αντώνης, ο Παρσιάδης. Τον γνώρισα μέσα από την ομάδα, ξεκίνησε μπότσια δηλαδή στην ομάδα. Ταιριάζαμε, έτσι βγάζαμε γέλιο μαζί. Ο ίδιος του έχει σπαστικότητα, αλλά δεν είναι χρήστης αμαξιδίου. Μπορεί να μετακινηθεί μόνος Μπορεί να του. μετακινηθεί αυτόνομα, είναι γενικά πολύ αυτόνομος άνθρωπος και εντάξει, δεν έχει λεπτή κινητικότητα στα χέρια, δηλαδή είχε δυσκολία, ας πούμε, αλλά παρόλα αυτά με το δικό του το ποντίκι και το δικό του ειδικό πληκτρολόγιο μπορούσε να κάνει δουλειά γραφειοκρατική, ας πούμε, και στον υπολογιστή και διάφορες μικροδουλειές με τα χέρια. Καταλαβαίνεις ότι σε ένα μηχανουργείο που φτιάχνει τόσο διαφορετικά πράγματα, ας πούμε, υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές δουλειές να γίνουν. Οπότε, όταν θέλαμε να γίνει μια δουλειά, δοκίμαζα πρώτα αν μπορεί να την κάνει ο Αντώνης. Αν μπορούσε να την κάνει ο Αντώνης, τέλεια, την έκανε ο Αντώνης. Αν δεν μπορούσε να την κάνει ο Αντώνης, την έκανε ο Χρήστος. Αν δεν μπορούσε να την κάνει και ο Χρήστος, την έκανα εγώ. Δηλαδή, λειτουργήσαμε έτσι για 2 χρόνια. Πήγε πάρα πολύ ωραία αυτό. Και υπήρχε πολύ ωραίο κλίμα στη δουλειά και τέλος πάντων είδα ότι αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει. Και έτσι γεννήθηκε η ιδέα, εφόσον σε εμάς λειτουργήσε τόσο ωραία, να το ανοίξουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να οργανώσουμε και άλλα project και να προκύπτουν τα project ανάλογα με το τι μπορεί να κάνουν οι άνθρωποι που έχουμε στην ομάδα και όχι το ανάποδο. Δηλαδή δεν θέλαμε να πούμε, ωραία, θα κάνουμε μπλουζάκια. Ας πάρουμε συνεντεύξεις σε 40 ανθρώπους, να δούμε ποιοι μπορούν να κάνουν μπλουζάκια. Ήτανε ότι ποιους ανθρώπους έχουμε στην ομάδα μας, ποιοι είναι στην παρέα μας, τι διαφορετικότητα έχουμε, ας δούμε τι μπορεί να κάνει ο καθένας από αυτούς και ας κάνουμε ένα project. Αυτή ήταν η ιδέα. Και εκεί λοιπόν αντιλήφθηκες ότι υπάρχει ένα μεγάλο πεδίο αξιοποίησης μοναδικών ικανοτήτων των ανθρώπων αυτών που μπορούν να είναι χρήσιμες στην κοινωνία, στο κοινωνικό σύνολο, δηλαδή εκτός των ισότιμων ευκαιριών. Πάω πέρα από αυτό, έφτασε στο σημείο να δεις και την αξία, την πραγματική στη συνεισφορά του στην κοινωνία. Και σιγά σιγά εκεί κάπου γεννήθηκε η ιδέα της Loud. Ακριβώς. Ξεκίνησαν τα projects λοιπόν και ένα από αυτά είναι όλο αυτό που κάνετε με το Γιώργο στα σχολεία. Ο Γιώργος μπορεί να μην μπορεί να φάει μόνος του, αλλά όταν πηγαίνουμε στα σχολεία ανθίζει, κεντάει. Γιατί έχει χιούμορ, κάνουμε ωραίο παρεάκι μαζί, οπότε δίνει μια εικόνα της αναπηρίας η οποία δεν είναι για κλάματα, δεν είναι για λύπηση. Μιλάει για όλο αυτό το πράγμα, πώς είναι να μεγαλώνει σε μια κοινωνία όπως είναι η Ελλάδα, που δεν είναι προσβάσιμη, δεν είναι συμπεριληπτική, έχει πολύ λάθος εικόνα για την αναπηρία. Και έρχεται αυτό το πράγμα και το αλλάζει για την επόμενη γενιά, το οποίο είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο το να παίρνεις στα χέρια σου ανθρώπους που δεν το ξέρουν όλο αυτό το πράγμα, δεν το έχουν ξαναδεί και να τους δίνεις την πρώτη εικόνα, όπως θεωρούμε εμείς τουλάχιστον ότι πρέπει να είναι η πρώτη εικόνα. Και να δίνουμε την ευκαιρία να ρωτήσουν ό,τι τους κατεβαίνει στο κεφάλι σε σχέση με αυτό. Γιατί όσο έχεις απορίες για τη διαφορετικότητα, θα κοιτάς και είναι λογικό. Και είναι πολύ σημαντικό να λύσεις τις απορίες σου σε σχέση με όλο αυτό το διαφορετικό, για να μπορείς μετά να κάνεις παρέα και να συνδεθείς. Και όχι μόνο να λύσεις τις απορίες που πολύ καλώς κάνετε γιατί είναι πολύ σημαντικό, αλλά να έρθουν και πολύ κοντά και σε επαφή με τους ανθρώπους αυτούς από αυτήν την πολύ μικρή ηλικία για να υπάρχει εξοικείωση. Βέβαια. Και να καταλάβεις ότι εκτός από το διαφορετικό έχεις και πάρα πολλά ίδια με αυτούς τους ανθρώπους. Εντάξει. Δηλαδή η μόνη διαφορετικότητα είναι ότι αντί να περπατάει τσουλάει. Γιατί τα υπόλοιπα τα έχουμε κοινά. Δεν έχουμε συναίσθηση του τι σημαίνει διαφορετικότητα. Και να καταρριφθεί το αίσθημα της λύπης και να αντιληφθούμε όλοι ότι αυτό που χρειάζονται είναι κατανόηση και πρακτική συνεισφορά. Όπως ακριβώς όλοι μας για όλα τα θέματα της καθημερινότητάς μας. Έτσι ακριβώς. Απλώς δεν το γνωρίζουμε, δεν είμαστε εξοικειωμένοι, οπότε είμαστε πολύ περισσότερο εξοικειωμένοι με τον νύκτο για κάποιο λόγο. Πολλές φορές νομίζουμε ότι όταν μιλάμε για συμπερίληψη και για κατάρριψη, ας πούμε, όλων αυτών των εικόνων, των περίεργων που έχουμε στην Ελλάδα για τη διαφορετικότητα, νιώθουμε ότι αφορά έναν άλλο πλανήτη, ας πούμε, αφορά τους ανθρώπους που την έχουν τη διαφορετικότητα. Στην πραγματικότητα αυτό που δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι ανά πάσα στιγμή όλοι μας μπορεί να βιώσουμε κοινωνικό αποκλεισμό, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε ένα ατύχημα και να γίνουμε χρήστες αμαξιδίου για να γίνει αυτό. Τον κοινωνικό αποκλεισμό δεν ξέρεις ο καθένας από εμάς
πότε τελικά θα το βιώσει. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο που το βιώνει ένας άνθρωπος που μπορεί να ανακαλύψει κάποια στιγμή στη ζωή του ότι είναι ομοφυλόφιλος. Ή να χρειαστεί να αλλάξει χώρα και ξαφνικά εκεί που ήταν το κοινώς αποδεκτό να είναι ο διαφορετικός και ο περίεργος. Όλοι μας λοιπόν, ανεξάρτητα από το αν θα αποκτήσουμε αναπηρία ή όχι, κάποια στιγμή στη ζωή μας μπορεί να βιώσουμε κοινωνικό αποκλεισμό. Γι' αυτό είναι υπόθεση όλων το να γίνει η κοινωνία συμπεριληπτική, γιατί δεν ξέρεις πότε θα βρεθείς σε αυτή τη θέση. Σε μια κοινωνία που συνεχώς, για να το πούμε κομψά, όσο πιο κομψά γίνεται, αγριεύει, η συμπερίληψη πάει χέρι-χέρι με την αξία της ενσυναίσθησης της, με την συνεργασία και με την έννοια της κοινότητας. Ακριβώς. Και χωρίς αυτά δεν μπορούμε να πάμε παραπέρα. Και όλοι χωρίς αυτά, όντως, κάποια στιγμή θα φτάσουμε και εμείς σε αποκλεισμό. Πάμε να δούμε λίγο όλα αυτά τα ωραία πράγματα που κάνετε με τη Loud. Εκτός από το κομμάτι της εκπαίδευσης, λοιπόν, που πηγαίνετε με τον Γιώργο και εισάγετε όλα αυτά τα καινούρια για τους μαθητές, πράγματα που είναι σημαντικά, τι άλλο κάνετε ή θέλετε να κάνετε? Ξεκινήσαμε ένα εργαστήριο που φτιάχνουμε μπλουζάκια και με τα δικά μας τα σχέδια, αυτά που φτιάχνουμε εμείς που έχουν λίγο χιουμοριστικό πρόσημο, ας πούμε, σε σχέση με την αναπηρία. Αλλά αναλαμβάνουμε και δουλειές για άλλους, ας πούμε, για ομάδες που θέλουν να κάνουν μπλουζάκια, καπέλα, θερμός, όλο αυτό το πακέτο τέλος πάντων, που είναι μια δουλειά που δεν έχει ιδιαίτερες απαιτήσεις σε λεπτή κινητικότητα, έχει ευρύτητα, ας πούμε, το πόσοι μπορεί να συμπεριληφθούν σε αυτό και έχει περιθώριο κέρδους. Αυτό δηλαδή που θέλουμε να κάνουμε, γιατί στην πραγματικότητα κάναμε μια KINSEP, κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση ένταξης για άτομα με αναπηρία. Να εντάσσονται δηλαδή στην εργασία και να μπορούν να πληρώνονται για τη δουλειά που κάνουμε. Ούτε εθελοντισμός, ούτε φιλανθρωπίες. Στο διατάφτα. Όχι μόνο τα μπλουζάκια, αλλά 1002 πράγματα που έχουμε σκεφτεί, για να φτιάχνουμε δηλαδή εδώ και κοσμήματα και διάφορα πράγματα που έχουμε σκεφτεί, προκειμένου να τα πουλάμε μέσω του e-shop ή σε διάφορα μπαζάρ, ας πούμε, και να έχει έσοδα η Loud. Τα απογεύματα στον ίδιο χώρο γίνονται συμπεριληπτικά εργαστήρια από διάφορα πράγματα. Δηλαδή συμπεριληπτική γιόγκα, συμπεριληπτικό θέατρο, μουσική, διάφορα που θα ξεκινήσουν τώρα από Σεπτέμβριο, τα οποία πια απευθύνονται στην κοινότητα. Δηλαδή αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να μην φτιάξουμε άλλο ένα ΚΔΑΠ που απευθύνεται σε ανθρώπους με αναπηρία και είναι μόνοι τους πάλι στον πλανήτη τους. Θέλουμε την κοινότητα, θέλουμε να χτίσουμε ένα κοινωνικό στέκι. Οπότε τα μαθήματα αυτά που θα γίνονται απευθύνεται σε όλους. Ισότιμες ευκαιρίες λοιπόν σε τέχνες και πολιτισμό. Έτσι. Που προσφέρει ευκαιρίες αντί να δημιουργεί εμπόδια. Ακριβώς. Και αυτό είναι το σημαντικό, ας πούμε, ότι σε αυτά τα τμήματα που θέλουμε να κάνουμε, το να έρχονται άνθρωποι που δεν έχουν σχέση με όλο αυτό το πράγμα, αλλά είναι ανοιχτοί στο να συναναστραφούν όλο αυτό τον κόσμο, δημιουργεί αλυσίδες μετά. Γιατί είναι αλλαγή στη ζωή ενός ανθρώπου το να δει ότι η αναπηρία δεν ήταν αυτό που νόμιζε, ας πούμε, και ότι είναι normal άνθρωποι, ας πούμε, καθημερινοί, με όλες τα θετικά και τα αρνητικά και τις αδυναμίες και τις δυνατότητες που έχουν όλοι οι άνθρωποι, με δεδομένη τη διαφορετικότητά τους. Αυτό ρίχνει στεγανά, ρίχνει τείχους. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Και λίγο-λίγο αυτό αλλάζει μετά μια κοινωνία. Ανοίγει τους ορίζοντες και σπάει τα φράγματα που, αν μου επιτρέπεις, είναι αντιδημοκρατικά. Εντελώς αντιδημοκρατικά. Αυτά τα πράγματα που... Εντελώς αντιδημοκρατικά. Και γι' αυτό λέω ότι μας αφορά όλους. Γιατί όταν είσαι σε μια κοινωνία που δεν το έχει λύσει αυτό, κάτι έχει πάει πολύ στραβά. Και είναι ευθύνη του πολίτη να το αλλάξει. Οπότε εμάς το όραμά μας είναι αυτό, να δώσουμε τον ντο, να γίνει το ξεκίνημα. Θέλω να επικεντρωθώ στο κομμάτι της εργασίας που ανέφερες και τα μπλουζάκια και τα αντικείμενα τα οποία φτιάχνετε. Δεν μας το έδωσες να το καταλάβουμε καλά, αλλά είναι εξαιρετικά. Αυτό που φροντίζουμε γενικά στο συγκεκριμένο κομμάτι, μια που το ανέφερες, είναι ότι καμιά φορά σκέφτεσαι οργανισμούς, ας πούμε, που φτιάχνουν πράγματα και λες να πάω να ενισχύσω τους καημένους, ας πούμε, και βλέπεις ότι μπορεί να είναι μια βλακεία, ας πούμε, και να πεις, έλα, θα δώσω και εγώ κάτι, είναι για καλό σκοπό. Θέλουμε να μην είναι αυτό. Είναι αυτό που θα πάρεις και θα το φοράς και θα το χαίρεσαι, ας πούμε. Και εγώ αυτό θέλω να κάνω. Και όπερ και γένετο. Και το όνομα πώς γεννήθηκε? Συνήθως στα ταξίδια που κάνω προσπαθώ να το συνδυάζω και να γνωρίζω και κάποιον από αυτούς που χρησιμοποιούν αυτά που φτιάχνω.
Οπότε σε αυτό το ταξίδι είχα μιλήσει με έναν πολύ καλό άνθρωπο που μιλούσε εκείνο το διάστημα και είχε ράμπα μου και χρησιμοποιούσε. Και του λέω πώς τα καταφέρατε τόσο μικρή χώρα να είσαστε τόσο προσβάσιμοι σε όλα. Και μου λέει Ελευθερία, we are loud. Γιατί οι άνθρωποι μιλάνε. Όταν οι άνθρωποι έχουν φυσιολογικές ζωές. Μιλάνε και ακούγονται. Πρόσβαση, μιλάνε και ακούγονται. Τους ενδιαφέρει. Συμπεριλαμβάνουν το κοινό αυτό. Εδώ δεν το συμπεριλαμβάνουν. Είναι σαν να μην υπάρχουν. Αυτή είναι η αντιμετώπιση στην πραγματικότητα και σίγουρα και για τον τόπο εδώ αποτελούν ένα κοινό και μία δύναμη. Οπότε είναι ένα μεγάλο ερώτημα το γιατί συνεχίζει αυτό να υπάρχει. Γιατί έτσι το πήραμε από τους παππούδες μας. Πρέπει δηλαδή κάποιος να ανοίξει το διάλογο. Εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Και εσείς και ευτυχώς πλέον και πολλοί κόσμος που βγαίνει και με τη χρήση των social media, ας πούμε, ανοίγει έναν διάλογο και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ίσως τελικά να μην είναι και τόσο μεγάλη η κοινωνική και η μηντιακή πίεση ως προς αυτό και όντως πρέπει να γίνουμε πιο loud. Αυτό που έχω εγώ, ας πούμε, κατά νου είναι ότι θέλουμε να είμαστε loud, αλλά δεν θέλουμε να πάμε με τη γροθιά στο μαχαίρι. Επειδή είμαστε σε μια κοινωνία που είναι απέδευτη σε αυτό το κομμάτι. Οπότε τα περισσότερα λάθη που γίνονται σε σχέση με την προσβασιμότητα είναι λάθη άγνοιας. Δηλαδή, έχω μεγάλες διαφωνίες για την εύκολη χρήση της λέξης μισαναπηρισμός. Η αναπηρία είναι μια ιδιαιτερότητα, μια διαφορετικότητα που ο εχθρός της είναι η λύπηση και η ελεημοσύνη και η μη συμπερίληψη, όλο αυτό το πράγμα, αλλά σίγουρα δεν ξεκινάει από το συναίσθημα του μίσους. Ένα μεγάλο κομμάτι του λάθους ξεκινάει από την άγνοια. Επειδή πρόκειται για κάτι θεσμοθετημένο τελικά, παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα, ναι, το θέμα είναι αν τηρούνται όλα αυτά τα οποία έχουν θεσμοθετηθεί. Άρα το λάθος, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, από τη στιγμή που υπάρχει άγνοια, δεν είμαστε και σίγουροι από πού ξεκινάει. Και αν είναι και μία ευθύνη που τελικά βαραίνει και την κάθε μονάδα ξεχωριστά, όλους μας, και πρέπει εμείς να ενημερωθούμε σχετικά με αυτό, πρέπει εμείς να έρθουμε σε επαφή, πρέπει εμείς να εκπαιδευτούμε και να εκπαιδεύσουμε με τη σειρά μας, όπως κάνετε και εσείς στα σχολεία, αλλά να έρθουμε σε πραγματική επαφή με το ζήτημα, το οποίο για κάποιον ανεξήγητο λόγο έχει γίνει πρόβλημα για όλη την κοινωνία. Και στις δύο πρωτοβουλίες σου, θα συνεχίσω με αυτό, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, έχεις επιλέξει να συνεργάζεσαι με τα άτομα αυτά, όχι ως ακτιβίστρια, αλλά ως CEO της εταιρείας. Γιατί θεωρείς ότι είναι μια έξυπνη στρατηγική να απασχολούνται αυτοί οι άνθρωποι και να συμμετέχουν στην εργασία ισότιμα? Γιατί εγώ έχω δει ότι είναι ένα αξιόλογο εργατικό δυναμικό και έχει δυνατότητες. Οπότε θεωρώ σημαντικό αυτό να επικοινωνηθεί και στον υπόλοιπο κόσμο. Ότι γίνεται. Δεν είναι πράξη αλληλεγγύης, δεν είναι πράξη ελεημοσύνης. Είναι κάτι που αφορά όλους μας σαν πολίτες αυτής της χώρας, το να το καταλάβουμε. Ότι η διαφορετικότητα είναι ok. Και να σου πω και κάτι άλλο. Το να είναι η κοινωνία που ζούμε ένα ασφαλές πλαίσιο να εκφράσεις τη διαφορετικότητά σου είναι για όλους πιο καλά. Όλοι χωράμε πιο καλά μέσα σε αυτό. Ναι, γιατί δεν αφορά μόνο τους ανθρώπους που έχουν κάποια αναπηρία. Η διαφορετικότητα και η συμπερίληψη δεν αφορά μόνο αυτούς τους ανθρώπους, αλλά και όλους όσους έχουμε κάτι διαφορετικό από αυτό που μας υποχρεώνουν κοινωνικά να έχουμε. Μπορεί να είναι η θέση της γυναίκας σε ένα επάγγελμα διαφορετικό. Μπορεί να είναι κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα που σε οδηγεί σε κάποιες άλλες συμπεριφορές. Μπορεί να είναι ο μη γάμος. Μπορεί να είναι τόσα πολλά που όλοι μας μπορούμε να τα συναισθανθούμε, που τα ζούμε στην καθημερινότητα σίγουρα και μπορεί να νιώθουμε αποκλεισμένοι λόγω αυτών. Και αυτό που πολλές φορές οι άνθρωποι καταπιέζονται μέσα σε αυτό και κάνουν επιλογές στη ζωή τους προκειμένου να ταιριάζουν και να μην αποκλίνουν από το κοινώς αποδεκτό, οι οποίες είναι πάρα πολύ λάθος. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ομοφυλόφιλοι και παντρεύονται για να είναι κοινωνικά αποδεκτοί και μεγαλώνουν και πεθαίνουν, ας πούμε, μέσα σε ένα πλαίσιο καταπίεσης. Ή παντρεύονται επειδή η κοινωνία τους λέει ότι είναι καλύτερα. Θέλω να πω ότι όλο αυτό το πλαίσιο είναι καταπιεστικό για όλους. Όχι μόνο για τον άνθρωπο που έχει μια αναπηρία και του φαίνεται. Είναι καταπιεστικό και για αυτούς που δεν τους φαίνεται. Το κοινωνικό πλαίσιο
που τόση ώρα αναφέρουμε, είμαστε εμείς οι ίδιοι. Ακριβώς. Και τι κάνουμε εμείς στην καθημερινότητά μας, βέβαια τώρα σε ποιον το λέω, στην Ελευθερία, που κάνει αρκετά στην καθημερινότητά της, γιατί εκτός από όλα αυτά που μας περιέγραψες, είσαι και μητέρα 2 παιδιών. Είμαι, ναι. Πώς καταφέρνεις να ανταπεξέλθεις σε όλους αυτούς τους ρόλους στην καθημερινότητα, γιατί είναι πολλοί και χρειάζονται και μία ισορροπία. Πώς το καταφέρνεις λοιπόν αυτό, εξήγησέ μας. Προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Με ζορίζει το ότι δεν μου μένει χρόνος πολλής ξεκούρασης και θα προσπαθήσω να βρω ισορροπία σε αυτό. Αλλά κάπως όλο αυτό επειδή το αγαπάω και το έκανα γιατί το γουστάρω και όχι επειδή βιοπορίζομαι από αυτό, δεν με έχει ζορίσει συναισθηματικά, με έχει ζορίσει λίγο σωματικά. Στην πραγματικότητα ήταν το παιδάκι μας αυτό. Δηλαδή δεν καταπιέστηκε κανένας για να το κάνει, το αγαπάμε. Οπότε η δύναμη ψυχής προέρχεται από την αγάπη για όλα αυτά που κάνεις. Αυτό είναι το μυστικό. Ναι. Αν θα μπορούσε να το πει κάποιος έτσι. Να σου πω κάτι. Εγώ θεωρώ ότι η μεγαλύτερη ευλογία είναι το να κάνεις δουλειά, ας πούμε, σε εισαγωγικά, αυτό που θα έκανες και χωρίς να σε πλήρωνε κανένας. Εγώ, ας πούμε, αυτό βιώνω στην καθημερινότητά μου. Δηλαδή και η δουλειά που έκανα τελικά ήταν κάτι που το έκανα μια δεκαετία χωρίς να πληρώνομαι γι' αυτό. Ίσα-ίσα έβαζα χρήματα και από την τσέπη μου για να πειραματίζομαι και να το κάνω. Γιατί είναι αυτό που μου αρέσει να κάνω. Οπότε κάπως είμαι από τους τυχερούς, αν θες. Κάνω αυτό που αγαπάω και παρεμπιπτόντως ζω κιόλας από αυτό. Οπότε κάπως το πράγμα ρέει. Και είχα και την πολυτέλεια να ξεκινήσω και τη Loud, ας πούμε. Σαν project παράλληλο, γιατί θεωρώ ότι κάπως αλληλοσυμπληρώνονται αυτά τα δύο. Συν Αθηνά και Χειρακίνη δεν είναι απλή τύχη, είναι αποτέλεσμα επιλογών. Ναι. Σίγουρα είναι και αποτέλεσμα ενός αγώνα πολλών ετών για να προσθέσεις και να προσφέρεις και εσύ και όλη η ομάδα ένα μικρό λιθαράκι για έναν ακόμη καλύτερο κόσμο. Όντως το πιστεύω αυτό και το είδα μάλιστα. Αν θα ήθελες να δώσεις ένα loud μήνυμα σε όλους όσους μας ακούνε μέχρι τώρα, ποιο θα ήταν αυτό? Ότι το κομμάτι της συμπερίληψης και των ίσων ευκαιριών μας αφορά όλους. Όλους θα μας ελαφρύνει την καμπούρα μας. Το να δημορφώσουμε μια κοινωνία που να χωράμε όλοι μέσα, ανεξάρτητα από τα στραβά μας και τη διαφορετικότητά μας εισαγωγικά, που μπορεί και να μην φαίνεται όταν περνάμε τη διάβαση στο δρόμο, αλλά υπάρχει. Και τι μπορούμε να κάνουμε αύριο? Μπορούμε να σεβόμαστε λίγο παραπάνω και τους υπόλοιπους και να κάνουμε ένα βήμα κι εμείς προς το να γνωριστούμε, να ανακατευτούν λίγο αυτοί οι δύο κόσμοι. Αυτό. Και όποιος δεν ξέρει να το κάνει, μπορεί να έρθει στη Loud να το δείξουμε. Νομίζω ότι όποιος μας παρακολούθησε μέχρι αυτό το σημείο έχει πλέον τελείως διαφορετική αίσθηση για τη λέξη αναπηρία. Δεν τη βλέπει πλέον ως έλλειμμα. Μας έδειξες ότι η συμπερίληψη δεν είναι απλά το ηθικά σωστό ή δεν είναι το ηθικά σωστό. Είναι το έξυπνο, το δημιουργικό, είναι το μέλλον. Είναι το αυτονόητο. Και το χρειαζόμαστε όλοι. Όλοι, μας αφορά όλους. Και τώρα η σκητάλη περνάει σε εσάς. Το θέμα δεν είναι πλέον τι κάνει η Ελευθερία, αλλά τι κάνουμε όλοι εμείς. Για να μάθετε περισσότερα για την εταιρεία και το έργο της Ελευθερίας που περιέγραψε πριν λίγο εδώ, μπορείτε να την ακολουθήσετε στα social media και να μπείτε στην ιστοσελίδα της εταιρείας www.potsiarams.com. Για να μάθετε περισσότερα για τον οργανισμό Loud και για όλες τις δράσεις και τα νέα από το χώρο της συμπερίληψης, μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα www.loudartandinclusion.com και φυσικά μπορείτε να ακολουθήσετε και εμένα, d.kaviri, για να μαθαίνετε νέα από τα επόμενα project μας. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μείνετε συντονισμένοι, κάντε τη φωνή σας να ακουστεί και φυσικά subscribe στο YouTube channel.